μία από τις σημαντικότερες, αν όχι η σημαντικότερη συμβολή που θα έδινα σε ένα νέο από ηλικία 13 έως 20 ετών, εγώ είμαι 20, οπότε καταλαβαίνω πως είναι να μην ασχολούνται τόσο πολύ με το πώς είναι εμφανισιακά και το πώς φαίνονται στον κόσμο εμφανισιακά. Προφανώς δεν λέω να μην περιποιήσεις τον εαυτό σου, να μην κάνεις ωραία κουρέματα, δεν λέω να μην προπονείσαι για το σώμα σου. Προφανώς αυτά πρέπει να τα κάνεις, είναι υπέρ. Αλλά αυτό που εννοώ είναι να μην μεγαλοποιείς τα πράγματα σε βαθμό που παίρνεις το κινητό σου και βγάζεις φωτογραφίες συνέχεια από εδώ, από εκεί, από πάνω, από κάτω. Έχω ωραίο πρόσωπο, έχω ωραίες γωνίες, έχω ωραία μάτια, έχω ωραία φρύδια. Αυτό μην το κάνεις. Έχω ωραίο σώμα, ο άλλος έχει πιο ωραίο σώμα από μένα. Ναι, προφανώς, άμα είναι κάτι και μπορείς να το αλλάξεις, άλλαξέ το, αλλά σε λογικά πλαίσια. Αυτό είναι μια αφορμή που παίρνω από το trend που υπάρχει στις μέρες μας, το looks maxing αυτό. Το οποίο πρέπει να είναι πολύ μα πολύ μη ανδρικό με μια έννοια. Τι εννοώ? Προφανώς, ας σκεφτούμε, ας κάνουμε αυτό το σενάριο, το επιθετικό. Υποθετικά σενάρια μου αρέσουν πολύ. Σκέψου ότι είναι μια γυναίκα και μπαίνει στο TikTok της και βλέπει ένα βίντεο και αυτό το βίντεο στα σχόλια, αυτό είναι, προφανώς υπάρχει, άμα πείτε να δείτε οτιδήποτε είναι YouTube είτε TikTok ή τέτοια, θα το δείτε. Μπαίνει στα σχόλια και βλέπει έναν ο οποίος έχει ανεβάσει τη φάτσα του και είναι έτσι ή οπωσδήποτε μπορεί να είναι και λέει, ζητάει τους άλλους άνδρες να το βαθμολογήσουν. Μπορείς να με βαθμολογήσεις από το 1 μέχρι το 10? Έχω ωραία μάτια, έχω ωραίες γωνίες, έχω ωραίο σώμα. Μπορείς, σε παρακαλώ, τι είμαι 1 στα 10, είμαι 3 στα 10, είμαι 7 στα 10, είμαι 8 στα 10. Αυτό είναι το πιο μη ανδρικό σκεπτικό που υπάρχει. Αυτό που πρέπει, φαντάσου, να το δει αυτή η κοπέλα, να δει αυτόνα. Τι θα νομίζει? Α, τι ωραίος αυτός. Δίνει στον εαυτό του αυτό που χρειάζεται έτσι ώστε να πάρει tips από άλλους άνδρες και να βελτιωθεί. Όχι, προφανώς. Άμα ήσουν ένας πιθανός σύντροφός της, λέμε τώρα, προφανώς θα είχες φύγει από εκεί. Δηλαδή, από τους υποψήφιους δεν θα υπήρχες. Οπότε, δεν είναι καν ανδρικό σκεπτικό να βάζεις συνέχεια φωτογραφίες, να κοιτάς τον καθρέφτη, να ψάχνεις συνέχεια είμαι ωραίος, είμαι όχι, είμαι σκατά, είμαι ωραίος. Δεν είναι ανδρικό σκεπτικό. Και θα μου πεις, ναι, αλλά εντάξει, όλοι το κάνουν αυτό, πρέπει να το κάνω κι εγώ, γιατί πλέον έτσι πρέπει να είμαστε, γιατί το dating market είναι αρκετά ψηλό, έχει αρκετά υψηλά στάνταρ, οπότε πρέπει να πάω στα στάνταρ του dating market, που αυτό δεν ισχύει. Η έλξη του ανδρός διαφέρει με την έλξη της γυναικός. Δηλαδή, από άλλα πράγματα ελκύονται οι γυναίκες, από άλλα πράγματα οι άνδρες. Τώρα αυτό είναι ένα μεγάλο topic. Περιληπτικά, οι γυναίκες ελκύονται από το χαρακτήρα κυρίως, το δυναμισμό, το τι μπορείς να παρέχεις, το πόσο μπορείς να τις προστατεύεις, το πόσο καλά μπορείς να παίξεις με τα συναισθήματά τους έτσι ώστε να τις κρατήσεις εκεί πέρα, ενώ οι άνδρες ελκύονται ξεκάθαρα από την εμφάνιση. Προφανώς δεν λέω ότι άμα δεν έχει καλό χαρακτήρα δεν θα πάρει bonus points, αλλά αυτό που μας ενδιαφέρει κυρίως εμάς τους άνδρες είναι η εμφάνιση της γυναίκας και όχι τόσο πολύ η προσωπικότητά της. Ναι, μεν υπάρχουν κάποιοι εξαιρέσεις, έτσι, αλλά προφανώς πρέπει να υπάρχει μια έλξη. Που στο αντίθετο κομμάτι δεν ισχύει, γιατί ναι, προφανώς πρέπει να υπάρχει έλξη, πρέπει να προσέξεις το σώμα σου και γενικότερα πρέπει να έχεις κουρέματα που σε κάνουν πιο ωραίο, αλλά όχι στο point που είπαμε. Όχι να τα υπεραναλύσεις όλα, να σκέφτεσαι, είμαι 1,80, άρα δεν είμαι 1,90, οπότε όχι, πρέπει να κάνω κάτι γι' αυτό. Υπάρχουν και κάποιοι που θέλουν να κάνουν και χειρουργία. Δεν έχω πολύ κοφτερές γωνίες, πρέπει να κάνω χειρουργία. Όχι, αυτά είναι πραγματικά, άμα ξεκινήσετε να κάνετε κάτι τέτοιο, θα είναι σαν να μπαίνετε σε ένα, όπως λέγεται στα αγγλικά, never ending loop. Το οποίο σημαίνει ότι μπαίνω κάπου, είναι τελειοποίηση, πώς να το πω, perfectionism. Δεν θυμάμαι τον όρο στα ελληνικά ακριβώς, αλλά μπαίνεις σε ένα mode, να το πούμε έτσι, το οποίο θες όλο και παραπάνω και παραπάνω και παραπάνω. Γιατί αυτό τι κάνει ουσιαστικά? Δίνεις στο μυαλό σου ένα dopamine rush, δηλαδή μια δόση ντοπαμίνης που είναι πολύ έντονη και γρήγορη. Επομένως, άμα
κάποιος κάνει, παράδειγμα λέμε, ένα χειρουργείο για το πρόσωπό του, έτσι, κάνει το χειρουργείο και μετά, ας πούμε, που είναι μεγάλο ρίσκο, ας πούμε ότι πάνε όλα τέλεια. Ωραία. Θα πει, α, ωραία, πήγαν όλα τέλεια, θα ευχαριστηθεί πολύ, θα πει το μυαλό του στον ίδιο ότι, α, είμαστε τέλεια, πήραμε αυτό που θέλαμε, πήρε την ντοπαμίνη, οπότε δεν υπάρχει και μια ασφάλεια. Και μετά, από αυτό το σημείο, εφόσον το μυαλό σου συνηθίσει τον εαυτό σου, θα θέλει κι άλλο. Γιατί έτσι είναι το μυαλό μας, έτσι λειτουργεί. Επομένως υπάρχουν κάποιες γραμμές, κάποια όρια που δεν πρέπει να γίνουν crossed, δηλαδή δεν πρέπει να ξεπεραστούν. Γιατί μετά μπαίνεις στον κύκλο της τελειοποίησης. Θα θες κι άλλο από εκεί, κι άλλο από εκεί. Θα βάζεις παντού, δηλαδή θα κάνεις πράγματα που μπορείς έτσι ώστε να βελτιώνεις τη συνέχεια, αλλά έτσι θα νομίζεις εσύ. Αυτό που θα κάνεις θα γίνεται σε χειρότερα. Και πέρα από αυτό ότι δεν θα καταλήγει, θα είναι ότι θα χάνεις και πολύ από τον ανδρισμό σου. Γιατί φαντάσου έναν άνδρα ο οποίος θα θέλει να κάνει αυτό, να φτιάξει το πρόσωπό του από εδώ, από εκεί, από εδώ, παντού. Αυτό δεν είναι ανδρικό. Και θα μου πεις εσύ, ναι, αλλά εσύ δεν μπορείς να κρίνεις τον ανδρικό, είναι ανάλογα το στόχο του καθενός. Ναι, οκ, εντάξει. Προσωπικά, άμα έχεις στόχο να γίνεις όσο πιο όμορφος μπορείς, όσο ελκυστικός, μέσω των χειρουργικών επεμβάσεων και πράγματα που δεν είναι φυσικά, για μένα ο στόχος σου δεν είναι καλός. Η άποψή μου είναι αυτή. Επομένως, αυτό που πρέπει να δώσουμε έμφαση μεγάλη είναι στο τι παρέχουμε, στο πόσο δυναμικό χαρακτήρα έχουμε και στο πόσο πειθαρχημένοι είμαστε. Ειδικά αυτό, παιδιά, πραγματικά το να είσαι πειθαρχημένος είναι το παν. Γιατί πετυχαίνεις το στόχο σου. Ωραία. Και μόνο τότε, μόνο τότε, άμα έχεις πετύχει αυτά τα πράγματα, mindset, σώμα, δυναμισμό, πειθαρχία, ρουτίνα, άμα τα έχεις τελειοποιήσει όλα, τότε, μόνο τότε να σκεφτείς το χειρουργείο που πραγματικά, πίστεψέ με, άμα έχεις φτάσει σε τέτοιο σημείο, θα έχεις εξελίξει τόσο πολύ τον ανδρισμό σου που δεν θα χρειαστεί. Δηλαδή, δεν θα χρειαστεί. Και θα λες, πω, τι σκεφτόμουν πιο παλιά, τι πάω να κάνω τώρα. Και το λέω αυτό γιατί το βλέπω σε πολλούς στις μέρες μας, δυστυχώς, που ψάχνονται γενικότερα, ψάχνονται να δουν τι μπορούν να βελτιώσουν, θέλουν να πάρουν οτιδήποτε, ουσίες, έτσι ώστε να βελτιωθούν, να κάψουν λίπος στο πρόσωπο, ακόμα και να κάνουν πλαστική. Οπότε αυτό δεν είναι κάτι το οποίο πρέπει να γίνει στους άνδρες, γιατί μετά οι άνδρες θα γίνουν πιο feminine από ποτέ. Επομένως, αυτό ήταν βασικά που ήθελα να πω και η συμβουλή που έχω, και η συμβουλή σε συντομία είναι ότι να δώσεις βάση και να βελτιώσεις τον εαυτό σου όσο πιο πολύ μπορείς σε χαρακτήρα, πειθαρχία και κοινωνικές δεξιότητες. Αυτό το ξέχασα, πάρα πολύ σημαντικό. Κοινωνικές δεξιότητες και φλερτ. Αυτά. Παράλληλα, ενώ προσέχοντας τον εαυτό σου, μιλώντας σε κόσμο, να μην είσαι ντροπαλός, να μην είσαι αυτός που είπαμε που έχει το κινητό έτσι, που αυτά το καταλαβαίνουν όταν σε βλέπουν ότι είσαι έτσι. Το βγάζεις, δηλαδή βγάζεις την ενέργειά σου ότι είσαι λίγο πολύ too much focused σε αυτά τα πράγματα. Αλλά ναι, η απόφαση είναι δική σας, αυτή ήταν η άποψή μου. Μόνο η άποψή μου και η συμβουλή μου και το θεωρώ εγώ με βάση τις αξίες μου πιο σημαντικό στη ζωή. Ωραία, άμα εσύ θεωρείς ότι το να είσαι όσο πιο όμορφος γίνεται και όσο πιο ελκυστικός γίνεται στη ζωή σου και θες να παραμελείς όλα τα άλλα, κάντο. Αλλά να ξέρεις πως δεν γίνεται να τα κάνεις και τα δύο μαζί, γιατί αν και εφόσον πας σε αυτή την πορεία, θα χάσεις πράγματα από την άλλη πορεία που είναι του ανδρισμού και της πειθαρχίας και το βάζω την προσωπικότητά μου όσο γίνεται καλύτερη με αυτά που έχω. Ναι, θα χάσεις πράγματα. Αυτό, και επίσης είναι και ρίσκο. Οπότε αυτά ήταν τα νέα της εβδομάδας, ας το πούμε έτσι. Και τώρα άμα θες να τα πάρεις, πάρ' τα, αλλιώς κάνε ό,τι γουστάρεις. Κάνε με follow όμως, αυτό μην το ξεχάσεις. Είναι πολύ σημαντικό για την πειθαρχία σου. Εντάξει, αστείευαμε, αλλά κάνε με follow για να βλέπεις τα επόμενα βίντεο και να παίρνεις αξία παραπάνω, εφόσον έχεις το ίδιο σκεπτικό με μένα.